Το έτος είναι 1949. Τα όπλα έχουν συγγύσει στα βουνά, στις κοιλάδες της Ελλάδας. Αλλά η ειρήνη δεν έχει έρθει. Μια βαθιά, βαριά εξάντληση έχει εγκατασταθεί πάνω από τη γη. Μια κούραση που διαποτίζει το ίδιο το χώμα. Φανταστείτε έναν στρατιώτη με τη στολή του σκισμένη, το πρόσωπό του χαραγμένο, ακουμπώντας το τουφέκι του σε μια σπαρμένη ελιά. Δεν φαίνεται νικητής. Φαίνεται άδειος. Ένας άνθρωπος που πολέμησε τον αδελφό του και έχασε ένα κομμάτι του εαυτού του. Μια σύγκρουση, σύντομη αλλά βίαιη, από το 1024 έως 1049 που σημάδεψε γενιές. Χωριά σε ερείπια, πέτρινα σπίτια σε μπάζα, χωράφια ακαλλιέργητα, ζώα εξαφανισμένα, η υποδομή κατεστραμμένη. Αλλά οι ορατές πληγές ήταν μόνο η αρχή. Ο βαθύτερος τραυματισμός ήταν αόρατος, ένα ρήγμα στην εθνική ψυχή. Ο πόλεμος έληξε, αλλά άρχισε η μάχη για τη μνήμη, την ταυτότητα και την πορεία της χώρας. Για να καταλάβουμε πώς η Ελλάδα βρήκε το δρόμο της μετά τον πόλεμο, πρέπει να κοιτάξουμε πέρα από τα σύνορά της, σε έναν κόσμο που χωριζόταν γρήγορα στα δύο. Ένα Iron Curtain είχε πέσει, χωρίζοντας Ανατολή και Δύση. Η Ελλάδα έγινε κρίσιμο σημείο καμπής. Υπό τον Χάρι Στρούμαν, οι Τουατ Πόντσια είδαν τον εμφύλιο ως ένα πιθανό ντόμινο επηρείας. Αν η Ελλάδα έπεφτε, η Σοβιετική επήρεια θα έπαιρνε τη Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. Η δόγμα Τρούμαν, πολιτική, στρατιωτική και οικονομική βοήθεια σε απειλούμενες δημοκρατίες. Η Ελλάδα μαζί με την Τουρκία ήταν οι πρώτες άμεσες αποδέκτες. Έφτασε χήμαρος βοήθειας. Όπλα, σύμβουλοι, χρήματα. Ένα πακέτο για να γύρει η ζυγαριά υπέρ της κυβέρνησης. Τάγκς, αεροσκάφη, προηγμένα όπλα εξοχλώνησαν τον εθνικό στρατό, δίνοντας πλεονέκτημα ενάντια στον πιο ελαφρά οπλισμένο διγκανκαβοσκιόζος. Η παρέμβαση άλλαξε το παιχνίδι, εξασφαλίζοντας τη στρατιωτική ήττα των κομμουνιστικών δυνάμεων έως το 1949. Η βοήθεια έφερε εξάρτηση. Η κυριαρχία συνυφάνθηκε με τα αμερικανικά στρατηγικά συμφέροντα, με αγκύρωση στο δυτικό μπλοκ. Η κυβέρνηση ενισχύθηκε να ακολουθήσει σκληρή αντικομμουνιστική ατζέντα. Ο ψυχρός πόλεμος δεν έδωσε μόνο εργαλεία νίκης, αλλά και ιδεολογικό πλαίσιο για δεκαετίες καταστολής και κοινωνικής διαίρεσης. Το τέλος των μαχών δεν έφερε συμφιλίωση. Ξεκίνησε επίχρηση επιβολή τιμωριών. Η Μακρόνισσος, το μακρύ νησί, έγινε συνώνυμο του πόνου. Ένα ανθρώπινο εργαστήριο σπασίματος πνεύματος. Στρατιώτες, διανοούμενοι, καλλιτέχνες, απλοί πολίτες με αριστερές συμπάθειες συλλαμβάνονται και στέλνονται σε εξορίες. Ψυχολογικά βασανιστήρια, καταναγκαστική εργασία, αδιάκοπη προπαγάνδα στο στόχο της αναμόρφωσης, αναγκάζονταν να αρνηθούν πιστεύω, να φωνάζουν συνθήματα, να υπομένουν ατελείωτες διαλέξεις κατά του κομμουνισμού. Η σωματική δυσκολία ήταν τεράστια, αλλά ο ψυχολογικός πόνος το πραγματικό όπλο. Κεντρικό εργαλείο ελέγχου το πιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων. Χωρίς αυτό, δουλειά στο δημόσιο άδεια οδήγησης, δάνειο, εγγραφή σε πανεπιστήμιο ανυπάρκτοες. Κοινωνική μηχανική. Πολίτες πρώτης και δεύτερης κατηγορίας. Δήλωση μετανοίας, αποκηρύξεις, καταδόσεις. Φίλοι, συμμαθητές, μέλη οικογένειας. Άρνηση ισοτιμίας. Ζωή στο περιθώριο. Μόνιμη υπόσχεση. Μια κληρονομιά πικρίας και προδοσίας που δηλητηρίασε την κοινωνία για δεκαετίες. Η θεσμοθετημένη δίωξη έριξε μια μακιά, παγωμένη σκιά. Μια διαχρονική κουλτούρα φόβου επικράτησε, φημώνοντας τη διαφωνία. Οι οικογένειες δεν μιλούσαν για το παρελθόν. Κάποια θέματα ήταν επικίνδυνα. Μια απρόσεκτη λέξη μπορεί να φέρει αστυνομία, απώλεια δουλειάς, κοινωνικό αποκλεισμό. Δεκαετίες 50-60. Τεράστιο κύμα μετανάστευσης. Φεύγουν πολιτικοί αποκλεισμένοι, καθώς και άπειροι άλλοι για ευκαιρίες. Γερμανία, Αυστραλία, Καναδάς, Ηνωμένες Πολιτείες. Αποτράπηκαν οι υπαίθριες. Εμβάσματα βοήθησαν, αλλά το κοινωνικό κόστος ήταν τεράστιο. Η σιωπή των χωριών δεν ήταν μόνο φόβος. Ήταν απουσία φωνών. Ένα έθνος που έχανε τα παιδιά του. Η κουλτούρα του φόβου έδεσε τη σιωπή με την έξοδο. Για πάνω από 20 χρόνια, το μεταεμφυλιακό καθεστώς έμεινε παγωμένο με αντικομμουνιστική ιδεολογία. Κάτω από την επιφάνεια υπήρχαν ήσυχες, επίμονες φωνές για δικαιοσύνη και συμπερίληψη. Η μουσική του Θεοδωράκη ενώνει και ο αποκλεισμός της Χούντας μόνο ενδυνάμωσε το σύμβολο. Οι πρώτες ρογές στη σιωπή υπενθύμησαν κοινή ανθρωπιά. Μια νέα γενιά, χωρίς προσωπικά μίση, αρνήθηκε τις ετικέτες πατριώτης, προδότης και ξεκίνησε επανεξέταση του παρελθόντος. Οι σπόροι υπήρχαν, αλλά το σκληρό κράτος του ψυχρού πολέμου επέμενε.
Το έθνος περίμενε μια μεγάλη πολιτική ρήξη για να ανθίσουν πραγματικά. Η αλλαγή ήρθε ξαφνικά το καλοκαίρι του 1954. Η Χούντα κατέρευσε μετά την κρίση της Κύπρου. Σημείο καμπής στη σύγχρονη ιστορία. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής επέστρεψε για κυβέρνηση εθνικής ενότητας. Κορυφαία πράξη, νομιμοποίηση του ΚΟΚΙΑΕ. Σαφής δήλωση ότι ο εμφύλιος είχε τελειώσει. Άνοιξαν οι πύλες για πολιτικές και κοινωνικές αλλαγές. Χώρος για θεραπεία. Ο Ανδρέας Παπανδρέου και το Πασόκ μεταμόρφωσαν το τοπίο με αλλαγή που βρήκε απήχηση. Αναγνώριση της εθνικής αντίστασης, σύνταξη και αξιοπρέπεια στους βετεράνους, από κράτος νικητών ηττημένων σε πιο περιεκτική ηθαγένεια. Ο δημόσιος διάλογος έγινε σημάδι υγείας. Η δημοκρατία άνοιξε το παράθυρο σε ένα δωμάτιο κλειστό 30 χρόνια. Φρέσκος αέρας και σκόνη του παρελθόντος. Η κουλτούρα της σιωπής άρχισε να καταρρέει. Προσωπικές ιστορίες χύνονται. Παιδιά και εγγόνια μαθαίνουν πλήρεις αλήθειες. Διώξεις, εξορίες, ήσυχες πράξεις αντίστασης. Επώδυνοι συμβιβασμοί. Δίκες βασανιστών. Κρίσιμη λύτρωση. Νόμος εθνικής συμφιλίωσης. Πρόσφυγες επιστρέφουν με συγκίνηση. Ο διάλογος ήταν άπονος και αντιλογικός. Αναδείχθηκε πολυφωνία μνήμης. Η συνύπαρξη πολλαπλών αληθιών στη δημόσια σφαίρα είναι η ίδια θεραπεία. Η κληρονομιά του εμφυλίου δεν εξανεμίστηκε, αλλά άλλαξε χαρακτήρα. Από ανοιχτή πληγή σε ουλή. Η πολιτική συζήτηση σήμερα είναι παθιασμένη και δυναμική, μακριά από την επιβεβλημένη σιωπή. Οι χονδροειδείς διαχωρισμοί έχασαν δύναμη, αλλά οι χωρ παραμένουν στα άκρα. Η νέα γενιά μαθαίνει κριτικά. Μακρόνισο στο σχολείο, μουσεία αντίστασης, έρευνα στα αρχεία. Η καχυποψία του άλλου μένει. Η κοινωνική εμπιστοσύνη θέλει γενιές να ξαναχτιστεί. Η εθνική συμφιλίωση έγινε κυρίαρχη αξία. Ο πόνος από όλες τις πλευρές αναγνωρίζεται ως εθνική τραγωδία. Οι φωνές του μέλλοντος δεν σβήνουν το παρελθόν. Το κατανοούν, μαθαίνουν και κρατούν το διάλογο ανοιχτό. Παύση. Σήμερα, 22 Νοεμβρίου 2025. Κοιτάζοντας πίσω από το 1941, βλέπουμε ιστορία μεγάλων αντιθέσεων. Το έθνος κοίταξε την Άβυσσο και σιγά σιγά ξανάβρεφε τον εαυτό του. Η θεραπεία δεν έχει ολοκληρωθεί. Η ιστορία δεν είναι κλειστό βιβλίο. Είναι ζωντανό κείμενο. Μια πυξίδα για το μέλλον, όχι χάρτης. Η ειρήνη θέλει δικαιοσύνη, ενσυναίσθηση, ανοιχτή επικοινωνία, μνήμη χωρίς κακία, ευθύνες χωρίς εκδίκηση. Χρειάζονται ισχυροί θεσμοί που προστατεύουν τη διαφωνία και κουλτούρα που την ανέχεται. Οι σκιές είναι μακρές, αλλά δεν είμαστε καταστροφικά δέσμοι τους.